Αν δεν είστε παράλογα περίεργοι, υπάρχουν ορισμένα χαρακτηριστικά σε κάποια από τα πράγματα που χρησιμοποιείτε κάθε μέρα και πιθανότατα δεν τα έχετε παρατηρήσει καν. Ωστόσο, αυτά τα χαρακτηριστικά δεν είναι πάντα μόνο για ομορφιά και επίδειξη, αλλά έχουν έναν επιδιωκόμενο σκοπό ύπαρξης. Σε αυτό το βίντεο σας παρουσιάζουμε 10 από εκείνα τα πράγματα που ίσως δεν ξέρετε σε τι χρησιμεύουν. Πριν προχωρήσουμε στο βίντεο, πατήστε το κουμπί της εγγραφής για να υποστηρίξετε το κανάλι μας και να δείτε περισσότερα βίντεο στη συνέχεια. Νούμερο 1. Το επιπλέον κομμάτι υφάσματος που έρχεται μαζί με τα ρούχα σας δεν υπάρχει στην πραγματικότητα για να χρησιμοποιηθεί ως έμπλαστρο. Αυτό είναι που οι περισσότεροι άνθρωποι σκέφτονται και στη συνέχεια το πετάνε. Στην πραγματικότητα υπάρχει για να χρησιμοποιηθεί ως δοκιμαστής στο πλυντήριο για να δείτε πώς το ύφασμα αντιδρά σε διαφορετικά απορρυπαντικά ή λευκαντικά. Έτσι, δεν διατρέχετε τον κίνδυνο να καταστρέψετε το ρούχο από άγνοια. Νούμερο 2. Αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί υπάρχει εκείνη η μικρή τρύπα στο κάτω μέρος των λουκέτων, δίπλα στο κεντρικό τμήμα όπου εισέρχεται το κλειδί? Αποδεικνύεται τελικά πως αυτή η μικροσκοπική τρύπα βρίσκεται εκεί για να βοηθήσει στο λάδωμα των λουκέτων σε περίπτωση που σκουριάσουν. Λειτουργεί επίσης ως αποχέτευση για την αποστράγγιση υγρών που μπορεί να εισέλθουν στην κλειδαριά. 3. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ σε τι χρησιμεύουν τα μικρά πομ-πομ μπαλάκια στις κορυφές των σκούφων? Σήμερα ο ρόλος τους είναι κυρίως διακοσμητικός, αλλά πίσω στον 18ο αιώνα οι Γάλλοι πεζοναύτες το φορούσαν για προστασία από τα χαμηλά ταβάνια των καμπίνων. Χρησιμοποιούνταν επίσης σε στρατιωτικές στολές για να βοηθήσουν στη διάκριση του στρατιωτικού κλάδου στον οποίο βρισκόταν ο κάθε στρατιώτης. 4. Αν ρίξετε μία ματιά στα σακίδια ώμου που κυκλοφορούν γύρω μας τα τελευταία χρόνια, θα παρατηρήσετε πως τα περισσότερα από αυτά, τουλάχιστον όσα είναι πιο επαγγελματικά, μοιράζονται ένα κοινό στοιχείο. Ένα δερμάτινο σήμα με τη μορφή ρόμβου που βρίσκεται ραμμένο σε κάποιο κεντρικό σημείο τους, το οποίο μάλιστα διαθέτει δύο κάθετες παράλληλες εγκοπές. Αυτό το παράξενο αξεσουάρ δεν είναι ούτε το σήμα της μάρκας της τσάντας, παρότι πολλοί το έχουν συνδέσει με την Herschel επειδή το τοποθετεί σε όλα τα σακίδια της, ούτε ένα άχρηστο διακοσμητικό. Για την ακρίβεια, έχει μια άκρως πρακτική λειτουργία. Ονομάζεται Last Tab και ο ιδιοκτήτης του σακιδίου μπορεί να περάσει ένα σκοινί ανάμεσα από τις δύο εγκοπές και να κρεμάσει οτιδήποτε θέλει από εκεί, κάτι πολύ χρήσιμο αν πρέπει να μεταφέρει πράγματα που δεν χωράνε μέσα στην τσάντα. Το εν λόγω αξεσουάρ χρησιμοποιείται εδώ και πολλά χρόνια από αναρριχητές και πεζοπόρους, είναι όμως εξίσου χρήσιμο για το γυμναστήριο ή τις βόλτες με το ποδήλατο. 5. Το βαθούλωμα στον πάτο των μπουκαλιών του κρασιού ή της σαμπάνιας. Αυτό το μικρό βαθούλωμα που μπορεί να έχετε παρατηρήσει χρησιμεύει στο να αντισταθμίζεται η πίεση του αέρα όταν τα μπουκάλια περνάνε από την διαδικασία του ποματισμού. Οι πλευρές και οι πάτοι των μπουκαλιών είναι σημεία αδύναμα, οπότε η εσοχή βοηθά να κατανέμεται ίσα η πίεση εντός της φιάλης. Γι' αυτό το λόγο και στα μπουκάλια της σαμπάνιας είναι ακόμη πιο βαθύ το βαθούλωμα, καθώς υφίστανται ακόμη περισσότερη πίεση εξαιτίας του ανθρακικού. Νούμερο 6. Η μπλε άκρη της γόμας. Η εύκολη απάντηση στο ερώτημα για την μπλε άκρη της γόμας είναι μία: για να σβήνει το στυλό. Ισχύει όμως κάτι τέτοιο? Ο αστικός μύθος που μαθαίνουμε όλοι μας από τον νηπιαγωγείο κιόλας είναι ένας: η γομολάστιχα έχει δύο άκρες, μία καφέ για να σβήνει το μολύβι και μία μπλε για να σβήνει το στυλό. Πόσοι από εσάς προσπαθήσατε να σβήσετε με την μπλε άκρη της γόμας κάτι που γράψατε με στυλό και τα καταφέρατε, δίχως να σκίσετε ή, στην καλύτερη περίπτωση, να κάνετε τραχή το χαρτί? Η μπλε άκρη της γόμας, η τραχιά της άκρη λοιπόν, δεν είναι για να σβήνουμε το στυλό. Η μπλε άκρη χρησιμεύει για να σβήνει σημάδια από μολύβι σε σκληρό χαρτί, ενώ η καφετιά άκρη χρησιμεύει για να σβήνει μολύβι σε πιο λεπτό τύπο χαρτιού, όπως είναι και το χαρτί των σχολικών τετραδίων. Νούμερο 7. Οι περισσότεροι άνθρωποι που ταξιδεύουν με αεροπλάνο προτιμούν να κάθονται στις θέσεις που έχουν εκείνο το παραθυράκι που βλέπει τα πάντα. Πόσοι όμως από εσάς που λατρεύετε τα παράθυρα έχετε παρατηρήσει τη μικρή τρυπούλα που υπάρχει? Ποια τρύπα? Αυτή τη μικρή τρύπα που παρά το μέγεθός της είναι πολύ σημαντική για την ασφαλή πτήση. Αν κοιτάξετε προσεκτικά σε ένα τυπικό παράθυρο της καμπίνας των επιβατών, θα δείτε ότι αποτελείται από 3 τζάμια, συνήθως από ακριλικό υλικό. Ο σκοπός του εσωτερικού τζαμιού, που μερικές φορές ονομάζεται τμήμα 0, είναι απλώς για να προστατεύσει το επόμενο. Ακολουθεί το μεσαίο τζάμι, στο οποίο υπάρχει αυτή η μικρή τρυπούλα, γνωστή και ως οπή αερισμού, και τέλος το εξωτερικό τζάμι που είναι και το πιο σημαντικό. Σκοπός λοιπόν της μικρής οπής εξαερισμού στο μέσο τζάμι είναι να επιτρέψει την πίεση να ισορροπήσει μεταξύ του θαλάμου επιβατών και του διάκαινου μεταξύ των δύο τζαμιών, του εσωτερικού και του εξωτερικού, έτσι ώστε η πίεση της καμπίνας κατά τη διάρκεια της πτήσης να εφαρμόζεται μόνο στο εξωτερικό τζάμι.
8. Υπάρχει λόγος για το γεγονός ότι τα μπουκάλια μπύρας έχουν μεγάλους λαιμούς. Το χέρι ενός ατόμου μεταφέρει φυσικά θερμότητα. Οπότε, όταν ένα άτομο κρατάει ένα μπουκάλι μπύρας, η θερμότητα μεταφέρεται στο μπουκάλι. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τα μπουκάλια μπύρας επιμικρύνουν το τμήμα του λαιμού τους, έτσι ώστε το άτομο που πίνει την μπύρα να μπορεί να κρατήσει το μπουκάλι από εκείνο το σημείο, διατηρώντας παράλληλα περισσότερη ώρα δροσερό το ποτό. Νούμερο 9. Τι είναι η μικρή τρύπα δίπλα στην κάμερα ενός κινητού iPhone? Η μικροσκοπική τρύπα δίπλα στην κάμερα έχει προκαλέσει σύγχυση σε πολλούς χρήστες iPhone, αλλά δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα μικρόφωνο. Ενώ υπάρχει ήδη ένα μικρόφωνο στο κάτω μέρος του κινητού, το οποίο χρησιμεύει στις τηλεφωνικές κλήσεις, αυτό είναι για την λήψη ήχου κατά την χρήση της πίσω κάμερας. Και τελευταίο, νούμερο 10. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί υπάρχει τρύπα στην κορυφή των καπακιών στυλό? Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι η τρύπα υπάρχει για να κρατήσει το στυλό από το στέγνομα. Αν και δεν αποκλείεται να ισχύει και κάτι τέτοιο, η αλήθεια είναι πως η τρύπα υπάρχει εκεί για ένα πιο σοβαρό προληπτικό μέτρο, το οποίο είναι για να μειωθεί ο κίνδυνος ασφυξίας, ειδικά των μικρών παιδιών. Εάν κάποιος καταπιεί το καπάκι, η τρύπα εμποδίζει τον αερογωγό να κλείσει τελείως. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο του Top 10 Greece. Κάντε like στο βίντεο αν σας άρεσε και subscribe στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Επίσης, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις πατώντας το καμπανάκι δίπλα από το κουμπί της εγγραφής.